Αυτό το βίντεο αφορά τα άτομα που δώσαν πανελλήνιες ή που δίνουν ακόμα και δεν ξέρω αν έχουν τελειώσει ή αν θα δώσουν ή του χρόνου. Πάρα πολλοί άνθρωποι θα πούνε καλά, ποιος είναι αυτό στην οθόνη μου, δεν το ξέρω καν και έχεις απόλυτο δίκιο. Γι' αυτό λοιπόν ήρθε η ώρα να συστηθώ κι εγώ. Όσον αφορά εμένα, αυτό το βίντεο είναι παράδειγμα προς αποφυγή και όχι παράδειγμα προς μίμηση. Ονομάζομαι Αλέξανδρος Μαρίνος, είμαι 29 χρόνων και σε λίγο καιρό πάω 30, 21 Αυγούστου συγκεκριμένα. Και πολύ απλά σήμερα θα μιλήσω για την φάση πανελλήνιες που μαστίζει γενικά όλη τη χώρα κάθε χρόνο για τα ίδια προβλήματα. Εγώ προσωπικά από πολύ μικρός δεν μου αρέσουν καθόλου τα γράμματα. Στον βαθμό απολυτήριου λυκείου έβγαλα 9,7. Και αν δεν με πιστεύει κάποιος λοιπόν, εδώ είναι το απολυτήριο λυκείου μου που λέω έχω βγάλει 9,7 και μάλιστα λένε εδώ πέρα και διαγωγή κοσμιοτάτη. Θα σας πω πολύ απλά ότι αν γινούσα το χρόνο πίσω, θα ήθελα πάρα πολύ να είχα ένα καλύτερο βαθμό στο απολυτήριο λυκείου μου. Από την άλλη, ποιο να ακούσω από τον ίδιο μου τον εαυτό, εφόσον δεν μου άρεσαν τα γράμματα και πίστευα και ακόμα πιστεύω ότι ήθελα να κάνω κάτι άλλο. Αυτό που ήθελα να κάνω πάντα στη ζωή μου είναι να κάνω τον κόσμο να γελάει. Καλώς ή κακώς η γνώση είναι δύναμη. Και θεωρώ ότι όλοι οι άνθρωποι στις μέρες μας θα πρέπει να έχουν γνώσεις και όχι απαραίτητα τόσο πολύ ακαδημαϊκές γνώσεις, αυτό θα είναι για το δικό τους μέλλον, αλλά να έχουν γνώσεις και πιο πολύ κοινωνικού ενδιαφέροντος και περιβάλλοντος. Και ο μεγαλύτερος εχθρός που έχει γνώση δεν είναι η αμορφωσιά, είναι η μημάθεια. Το όλο πρόβλημα όμως στην κοινωνία μας είναι ότι μας έχουν μάθει οι προγονείς μας, οι γονείς μας και γενικά οι υπόλοιπες γενιές ότι αν δεν έχεις κάποιο πτυχίο δεν θα πετύχεις ποτέ. Τα παιδιά όταν γεννιούνται κάνουν την εξής ρουτίνα, την ίδια ρουτίνα. Θα πάνε σε έναν παιδικό σταθμό, θα πάνε μετά σε ένα δημοτικό, γυμνάσιο, λύκειο. Σε όλη αυτή τη διάρκεια λοιπόν παλεύει το παιδί μέσα του να μάθει το τι θέλει να ακολουθήσει. Τι θες να γίνεις όταν μεγαλώσεις, τι θες να γίνεις όταν γίνεις μεγάλος ή μεγάλη. Θεωρώ ότι ένα μεγάλο μερίδιο γι' αυτό που περνάμε φταίνει οι γονείς. Και φταίνει οι γονείς γιατί μεταλαμπαδεύουν στα παιδιά τους όχι αξίες και το πώς να σέβονται οι περισσότεροι έτσι πώς θα έπρεπε, αλλά το τι θα ήθελαν οι γονείς να γίνουν τα παιδιά τους επειδή δεν γίνανε εκείνοι στην προηγούμενη γενιά. Έχω ακόμα ελπίδα μέσα μου ότι αν κάνετε παιδιά, εσείς που βλέπετε αυτό το βίντεο, που είστε η νέα γενιά, να μάθετε στα παιδιά σας το ότι δεν θα έπρεπε να μισείς κάποιον άλλον άνθρωπο επειδή έχει άλλο φύλο ή αισθάνεται άλλο φύλο. Δεν θα έπρεπε να μισείς κάποιον άνθρωπο ή να κάνεις ρητορική μίσος επειδή πιστεύει κάποια πράγματα ή μια συγκεκριμένη θρησκεία. Και δεν θα έπρεπε λοιπόν να σε νοιάζει το τι κάνει ο γύρος σου παρά μόνο ο ίδιος εαυτός και το πώς να είσαι καλύτερος. Όντως δεν με θεωρώ πρότυπο και δεν θεωρώ ότι θα έπρεπε να με θεωρεί κάποιος πρότυπο, αλλά αυτή είναι η μεγαλύτερη λύθιότητα που έχει κάνει η κοινωνία μας. Να μας κάνει να πιστεύουμε ότι η αξία μας καθορίζεται από ένα πτυχίο ή το πόσα πτυχία έχεις στον τοίχο, και όχι να μάθεις να αναγνωρίζεις τον άνθρωπο ως άνθρωπο και όχι το φίλο ως φίλο και να μισείς τον οποιοδήποτε άλλο πέρα από εσένα που θεωρείται διαφορετικό ή δεν πιστεύει τέτοια πράγματα με σένα. Γίνε καλύτερος. Καλή επιτυχία σε όλους και σε όλες. Σας εύχομαι ό,τι καλύτερο και ελπίζω να γίνετε καλύτεροι άνθρωποι.